Ωραία. Όχι καθιστός, μαλάκα, όχι καθιστός. Έλα ρε, τι κάνει. Προσοχή! Πριν ορκιζόμουν καλή φίλη. Μισό. Καλά. Εκ δυνάμεως λόγους αναφέρω. Προχωρητή είμαι. Ο στρατιώτης πεζικού, τι είσαι μαλάκα, πυροβολικού, πετσοτής, έχει το δικαίωμα να ξεκινήσει πρώτος, παρακαλώ. Που δεν θα κάνω, εκεί. Στρατιώτης Γενικού Γεωργάς Βασίλειος, παρακαλώ. Αντεφίστικο. Αμέ. Στρατιώτης Γενικού Μιχαήλ Σαϊτάκης, παρακαλώ. Είναι ρε μάλια, τι έχουμε εδώ. Ο Αγγελόπουλος. Ο Αγγελόπουλος. Στρατιώτης Γενικού. Αγγελόπουλος Γεώργιος, παρακαλώ. Μαλάκα ξέρεις να βάζω πετσοτή, τι βγάζει. Κολατιά. Παντελόνι, παιδιά, αυτό είναι μόνο παντελόνι. Περιμένετε λίγο, θα το φτιάξουμε, παιδιά. Εγώ θα αναφέρω το σαϊτάκι και το βιετάκι. Μη. Να μην έχει τίποτα. Τι να το πάρω, ρε. Στρατιώτης Γενικού Βιετάκι στο Μανούλη. Παρακαλώ προς το σκίσιμο, περάστε κύριε. Παντελόνι λέμε. Πες μας σε κομμάτι. Έχει μείνει αυτό. Έλα τώρα. Το τούπαλο. Το σόφρακο. Όχι το σοβαρό. Όσο γίνει αρχίδια του γιατί δεν έχουν. Όπα, τέλος, παιδιά.